Ξέρετε επίσης ότι μέχρι τώρα αποζημιώναμε στο μέγιστο ποσοστό όλες τις ζημιές. Από σεισμούς, πυρκαγιές ή πλημμύρες, αναγνωρίζοντας τη δυσκολία των πληγέντων να ανταπεξέλθουν σε ένα τέτοιο κόστος. Θέλω όμως να είμαι απόλυτο σαφής. Η πόροι του κράτους δεν είναι ανεξάντλητοι, ούτε πολλαπλασιάζονται αυτόματα. Στο εξής, όλοι πρέπει να συμμετέχουμε στην κοινή άμυνα απέναντι στις επιθέσεις της φύσης. Γι' αυτό και από το 2024, επιχειρήσεις με κύκλο εργασιών άνω των 2 εκατομμυρίων ευρώ υποχρεωτικά θα πρέπει να ασφαλίζονται για σεισμό, πυρκαγιά και πλημμύρα, τις εγκαταστάσεις τους, τον εξοπλισμό τους, τα αποθεματικά τους. Δεν γίνεται μια μεγάλη επιχείρηση να θεωρεί ότι μπορεί να πορεύεται ανασφάλιστη, επειδή πάντα θα υπάρχει το κράτος πατερούλης να την αποζημιώσει σε μια περίπτωση φυσικής καταστροφής. Παροτρύνουμε τους πολίτες να κάνουν το ίδιο, δίνοντας ένα πρόσθετο κίνητρο, μια έκπτωση στον ένφια της τάξης του 10% για τα σπίτια τα οποία θα είναι ασφαλισμένα από φυσικές καταστροφές. Και ίσως κάποιοι σπεύσουν να αντιδράσουν, αλλά οφείλω να μιλήσω εδώ με απόλυτη ευθύτητα. Δεν μπορούμε να κλείνουμε τα μάτια στο γεγονός ότι ζούμε σε μια χώρα η οποία αφενός είναι σεισμογενής και αφετέρου είναι ευάλωτη σε φωτιές και σε πλημμύρες. Πολύ περισσότερο που ξέρουμε ότι αν είχαμε κάποιο τρόπο να ασφαλίσουμε όλα τα σπίτια των Ελλήνων, το ασφάλιστρο θα ήταν σημαντικά μειωμένο για κάθε σπίτι το οποίο θα ασφαλιζόταν. Και το ίδιο ισχύει και για τους αγρότες μας. Δεν μασάω τα λόγια μου. Έχουν λάβει σημαντικότατα ποσά σε αποζημιώσεις, τα οποία ξεπερνούν κατά πολύ τα έσοδα του ΕΛΓΑ από τις ασφαλιστικές εισφορές. Μόνο την προηγούμενη τετραετία πριν τις ζημιές του Ντάνιελ καταβάλαμε παραπάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Όταν οι συνολικές εισφορές με το ζόρι ξεπέρασαν τα 500 εκατομμύρια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο κρατικός προϋπολογισμός από τα έσοδά του, από την γενική φορολογία, υποστήριξε τους αγρότες μας με 500 εκατομμύρια πρόσθετα πέραν των ασφάλιστρων που είχαν καταβάλει για αποζημιώσεις από φυσικές καταστροφές. Θα χρειαστούμε λοιπόν ένα νέο κανονισμό ασφάλισης του ΕΛΓΑ που θα ανταποκρίνεται στις σημερινές συνθήκες.